Αισιόδοξο γυαλάκια, κατάλαβα. Γιατί συγγνώμη, Τζέννη μου, αλλά ήρθε η ώρα. Αυτά είναι τα ειδικά γυαλιά, κυρίες και κύριοι, που μπαίνω μέσα στο περιεχόμενο της μόδας. Πάμε. Λίγο πριν τα Χριστούγεννα και πρέπει να προετοιμαστούμε. Διαλέξτε ή την εντυπωσιακή σειρά της Luna Play με κέντημα από παγέτες για μια αστραφτερή βραδιά ή τη σειρά Show με γυαλιστερό κέντημα πάνω σε τούλι. Εάν έχετε παιχνιδιάρικη διάθεση, τότε καλύτερα να δοκιμάσετε τη σειρά Τρίκι της Lovely by Luna, στολισμένη με τραπουλόχαρτα. Το styling είναι του Κωνσταντίνου Κασπίρη. Για περισσότερες πληροφορίες καλείτε στο 210 81 44 035 έως 9. Είναι απίστευτο, βλέπεις ακριβώς, παιδιά, τι συμβαίνει. Από πρέπει, επί της ουσίας τέτοιο. Δηλαδή είδα τι φοράει η Μελίνα. Έλα, σοβαρευτούμε τώρα.